Νομίζω ότι θα ξεκινήσουμε και τα ψυχολογικά, φιλοσοφικά. Τώρα μην τους βαρύνουμε τους ανθρώπους. Όχι. Θα αρχίσει να σαπίζει. Αφού συντονίζεις. Εγώ. Άντε. Νικό. Είδες καγκελάκι ωραίο εδώ. Ο μαλάκας ο άλλος έχει βάλει τζάμι. Κοίτα πως του γίνεται ρε μαλάκα. Τι σημαίνει αυτό Νικό? Πάμε για συψηριζία. Μη μου λες τώρα τέτοια, τώρα το πήρα. Τώρα που βάζουμε χώμα να φέρω και το άλλο. Το Ανθούριο. Θα πετάξουμε λίγο χώμα και στον Ανθούριο. Ποιος είναι Ανθούριο? Θυμάται. Ρε μαλάκα, έχει μια ροή το βίντεο. Καλώς ορίσατε φίλοι μου σε ένα ακόμα βίντεο. Είμαστε σε διαφορετική τοποθεσία για ακόμα μια φορά. Είμαι με το πολύ καλό μου φίλο τον Κώστα, τον Γκάς. Και είμαστε σπίτι του, μετακόμισε πρόσφατα και εμπλουτίζει το χώρο του με πρασινάδες και εσωτερικού χώρου και διάφορα τέτοια. Και θα τον βοηθήσουμε σε αυτό το επεισόδιο. Ήρθα εδώ εκτάκτος, βλέπουμε έχουμε και απώλειες. Έχουμε κάποια φυτά, τα οποία δεν την έβγαλαν, παραποτισμένο Κώστα εδώ. Έχει και το νεράκι του κάτω. Έκανα αυτό το κακό που όταν το βλέπουμε το φυτό ότι κάτι τρέχει, το ποτίζουμε για να το θανατώσουμε πιο γρήγορα. Εδώ δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά. Απλά το πετάμε. Ναι. Λοιπόν, να πούμε στον κόσμο τι έχουμε φέρει. Τι καλούδια έχουμε. Νομίζω ότι θα ξεκινήσουμε και τα ψυχολογικά, φιλοσοφικά. Τώρα μην τους βαρύνουμε τους ανθρώπους. Όχι, είναι και πρωί. Κάποιοι δεν έχετε πιει και καφέ όταν βλέπετε το βίντεο. Σε θέλω συγκεντρωμένο σε αυτό που κάνουμε. Πάντοτε είμαι focus. Λοιπόν, τι έχουμε, για πες μου, τι έχουμε εδώ. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα πανσέ, γιατί από όλα έχει ο πανσέ. Τους πανσέδες θα κάνουμε και πείραμα σήμερα, θα τους μεταφυτέψουμε σε μείγμα εσωτερικού χώρου. Με περλίτες και τέτοια, περίφημα θα πάνε, είμαι σίγουρος. Τελικά κάτσε ρε, θα το βάλουμε δηλαδή εσωτερικά ή εξωτερικά? Όχι, εξωτερικά το βάλουμε, απλά τους πανσέδες τους πήρα για να χρησιμοποιήσουμε τα γλαστράκια γιατί χωράνε τέλεια σε αυτά τα κασπουδάκια που διάλεξες. Τα μετρούσα τόση ώρα, είναι ακριβώς. Ναι, αλλά αυτά είναι τα μέσα. Φιλέ, θα χρησιμοποιήσουμε το γλαστράκι, αυτά θα τα μεταφυτέψουμε σε αυτό το ζαρτινιεράκι εδώ. Εντάξει. Και αυτά εδώ τους πόθους θα τους βάλουμε σε ελάχιστα λίγο μεγαλύτερο γλαστράκι για να μπουν εδώ. Συμφωνώ. Για να σου αναπτυχθούν περαιτέρω. Έχουμε ένα φιλόδεντρο μπίρκιν, το έφερα δωράκι εδώ στον φίλο μου τον Κώστα. Είναι από τα φυτά που αντέχουν full σε συνθήκες. Και γενικά συγχωρούν πολλά λάθη, μεγαλώνουν αρκετά γρήγορα. Πολύ ωραία φυτά, πολύ ανθεκτικά, τα προτείνω ανεπιφύλακτα. Έτσι, θέλουμε ένα φυτό να μας συγχωρεί λάθη. Εδώ πέρα έχουμε το εδώ κορδελίνι. Είναι αγορά του Κώστα. Γενικά, εγώ δεν τα πολύ συστήνω τα κορδελίνια, τουλάχιστον για μέσα. Έχω κακή εμπειρία. Θα σας πω πώς πώς θα θα πάει. πανέμορφα. Θα σας πω, πρέπει να το έχω 2 εβδομάδες. Τι σου κέντρισε το ενδιαφέρον Κώστα σε αυτό το φυτό? Αυτό το μαύρο με αυτό το περίεργο. Το μοβ. Μοβ. Gothic. Είναι ένα gothic φυτό. Και αυτό θα το μεταφυτέψουμε σε ελάχιστα λίγο μεγαλύτερη γλαστρούλα. Για να δούμε καταρχάς είναι. Το τασάκι ρε μαλάκα. Και το ψάχναμε ρε μαλάκα τόση ώρα. Εδώ ήταν το τασάκι. Ένα τις τάχτες κάτω ρε μαλάκα. Πότε καταλαβαίνουμε αν αυτό το έχει ριζώσει ή θέλει μεταφύτευση? Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, έχει βγάλει ρίζες. Καταλαβαίνουμε όταν ένα φυτό θέλει μεταφύτευση και έχει ριζώσει το γλαστράκι που αναπτύσσεται, όταν προεξέχουν από κάτω ρίζες είναι διακριτές, δηλαδή εμφανείς από τις τρύπες της γλάστρας ουσιαστικά. Παιδιά, με το που το είδα έπιασα τις ρίζες του κάτω και βλέπω ότι οι ρίζες έχουν βγει και από το γλαστρόνι. Που σημαίνει, το γλαστρόνι. Που σημαίνει ότι το φυτό έχει αναπτυχθεί τόσο πολύ που θέλει να δραπετεύσει από το οικοσύστημά του. Και να σου πω, το πρόβλημα άμα είναι εκεί παρατεταμένα ποιο είναι? Θα αρχίσει να σαπίζει. Μπράβο, και δεν θα αναπτύσσεται, θα μείνει στάσιμο. Μπορεί να μην αρχίσει να σαπίζει άμεσα. Ναι. Και γιατί σαπίζει, γιατί πλακώνει μία ρίζα με την άλλη, έρχονται σε επαφή δηλαδή, δεν αναπνέουν καλά και σαπίζουν σε κάποια τμήματα. Γνωστό και σαν πλακοριζίαση. Γνωστό και σαν root bound. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να ξεμπλέξουμε, να κλαδέψουμε λίγο ριζούλα και να μεταφυτέψουμε σε ένα μέγεθος μεγαλύτερο. Πάμε στη δράση, Κώστα. Πολύ μίλησα. Ναι, έχεις δίκιο. Έλα να μεταφυτέψουμε τα πασεδάκια εδώ. Έτοιμο ήταν αυτό για σένα. Οι πανσέδες είναι πάρα πολύ ανθεκτικά ανθοφόρα για χειμώνα, έχουν πολύ παρατεταμένα ανθοφορία. Βέβαια σαπίζουν, άμα τα παραποτίσεις σαπίζουν εύκολα. Δηλαδή μπορεί να βάλεις 10 τα 2 να μην τη βγάλουν. Αλλά γενικά άμα πιάσει αρχίζει να ριζώνει και πάρα όλα καλά, έχει πολύ διάρκεια. Μέχρι μέσα άνοιξης πάει full, δηλαδή ο παρσέδος. Κάνουμε και αυτό εδώ το παπάκι.
Μου βάζει κολόχερο, αλλά σαν αφεντικό παίζει να είσαι άθλιος. Όχι. Γι' αυτό έχω στο καλύτερο. Το καλύτερο. Τώρα πώς το κάνεις, βάζεις εδώ. Βάζουμε. Μπράβο, και πιέζεις κιόλας. Κάτσε να βάλουμε πρώτα αρκετό και να πιέσουμε μετά. Λοιπόν. Όπα. Εδώ. Ούτε ένα βανσέρα μάλλον δεν μπορούμε να τα πιέσουμε. Κάτσε. Κάτσε. Και στο... Να το συντονίζεις. Εγώ. Ναι. Πάντα. Έχεις αυτό το χάρισμα. Ναι. Και τώρα καταλαβαίνεις τι θα κάνουμε. Βέβαια καταλαβαίνω. Μπράβο. Ναι, έξυπνος. Είναι αγάμισου. Συγγνώμη, αυτό τι είναι sensory. Όχι, Α, δηλαδή η πινελίκη ρίχνουμε. Παναγίες όχι. κατεβάζουμε. Τσιγάρο δεν κάνουμε. Όχι. Ωραία, το άλλο είναι δικό μου. Πρέπει να το γυρίσει λίγο έτσι. Ας το δικό μου. Να σου πω. Αυτή είναι γνωστή και σαν επίχωση. What? Ήχωση. Τώρα που βάζουμε χώμα να φέρω και το άλλο. Το ανθούριο. Να πετάξουμε λίγο χώμα και στον ανθούριο. Ποιος είναι Όχι ανθούριο? θυμάται. Ρε μάλλον έχει μια ροή το βίντεο. Εγώ θα πήγαινα να πω τη Κοίτα ζάχτη. εδώ κίτρινο φιλαράκι. Αυτό, Νίκο, τι το προκαλεί? Έτοιμο είναι αυτό, πήγαινε ποτίσέ το λίγο ρε φίλε. Να είναι υδατοκρίνιο. Εκεί στη βρύση πίσω. Εδώ είναι ένα ωραίο, πολύ ωραίο, καλοσυντηρημένο ανθούριο κλαρινέριum. Και για να είμαι ειλικρινής, τώρα θα φανεί η αλήθεια. Γιατί είναι φυτεμένο από μένα σε διαφανή γλάστα, είναι παλιό δώρο από μένα για τον Κώστα. Και βλέπουμε εδώ ο Κωστάκι, ναι, δεν είναι άσχημη ριζούλα. Εδώ. Εντάξει, είναι ποτισμένο, πρέπει να το πω πρόσφατα. Κάποια στιγμή. Ο λόγος που απορρίπτουν καμιά φορά φυλά που αυτό θα το αφαιρέσουμε, αυτό που τραβάς λίγο και φεύγει. Είναι με τη μικρή διάρκεια της ημέρας, με το κρύο, δηλαδή όσο λείπουμε, μπορεί να κατεβαίνει και σε ούτε κάτι βαθμούς καμιά φορά μέσα στο σπίτι. Φυσικά τα φυτά ρίχνουν μεταβολισμό, δεν αναπτύσσονται με τον ίδιο τρόπο και απορρίπτουν και φορτίο, δηλαδή παλιότερα φύλλα τα απορρίπτουν για να μπορούν να επιβιώσουν με τα εκάστοτε επίπεδα ενέργειας που λαμβάνουν από το φως. Γιατί μικρή διάρκεια ημέρας και πιο σκοτεινές συνθήκες. Οπότε καμιά φορά απορρίπτουν φύλλα τα φυτά. Εγώ θα σου φέρω κάποια στιγμή λίγο μος, φρέσκο μος, να το βάλεις από πάνω. Συνήθως τα ανθούρια βάζουν μος. Άρα Για να μην- βγάζουν ένα αέρια ρίζα εδώ. Ναι. Άρα να μην βάλουμε. Όχι, εγώ δεν το βλέπω άσχημο. Γενικά τυχόν ψεγάδια αυτά μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Μπορεί καμιά φορά δηλαδή να μείνει παραταμένα στεγνό και να το ποτίσει απότομα και να κάνει σχισίματα στο φύλλο. Μπορεί να φυλώσει μηχανικές ζημιές, σημαντικό. Παλιές προσβολές από κανένα ντομάκι τσίμπημα, πόσο αναπτύσσεται το φύλλο. Δημιουργείται, ανοίγει δηλαδή το στίγμα, το τσίμπημα και κάνει ένα μικρό στίγμα. Κοίταξε, τώρα που είπες για τις μηχανικές ζημιές πριν, η αλήθεια είναι ότι είχε έρθει ένας μηχανικός για το φυσικό αέριο της πόλης. Και η αλήθεια είναι ότι κατάλαβα ότι μου έκανε κάποιες ζημιές, δεν περίμενα ότι θα μου το έκανε στο ανθούριο. Τι ζημιές? Μου πήρε και το στυλό, μάλλον. Ήταν να υπογράψει κάτι, μου πήρε το στυλό. Εδώ αυτά τα υπόθη, εγώ προτείνω, άμα είναι καλή ρίζα, όπως βλέπετε εδώ δεν είναι άσχημη ρίζα, αυτά να μην τα χαλάτε, δηλαδή μην τα ξεμπλέκετε γιατί είναι πολλά κάτι μαζί και πρέπει να τα ξανασυνθέσεις δηλαδή από την αρχή. Οπότε βάλε λίγο χωματάκι σε αυτό το γλασσάκι. Ωραία. Τέλος. Γέμισε τώρα και πήγε σε Τι περιμετρικά. να το κρατήσουμε έτσι, λες. Τι έτσι, τι εννοείς? Εδώ πέρα τι θα κάνουμε, δεν θα τα βάλουμε μέσα εδώ. Μην το πεις. Ναι, με το γλαστράκι θα τα βάλουμε. Γιατί, Να τα φυτέψουμε κατευθείαν εκεί. τι λες. Καταρχάς χωρίς τρύπα. Είναι λάθος, παιδιά. Μην Είναι το λάθος, κάνετε. ναι. Οι διακοσμητικές γλάστρες δεν είναι κατάλληλες για τα φυτά. Ειδικά του εσωτερικού χώρου που θέλουν πολύ καλό αερισμό στη ρίζα. Την εμπειρία μου τουλάχιστον δεν πάνε καλά και όταν το κάνετε, επιβεβαιωθείτε ότι θα βάλετε επιπλέον περλίτη στο μείγμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν φυτεύουμε σε πύληνες γλάστρες διακοσμητικές που δεν το προτείνω, αλλά όταν το κάνετε να βάζετε επιπλέον περλίτη στο μείγμα. Μαλάκα, είδες τι έγινε σου κάνει. Εγώ νόμιζα ότι το σχέδιο έτσι. Ποιο σχέδιο, Μαλάκα γαμάει αυτό. Λέει κάτι το χτύψε. Εγώ πιστεύω κακή τοποθέτηση και στο Μήπως ίδιο συχνοβατούσες και κοπάνεις. Όχι ρε μαλάκα, θα έβρισκα στο τέτοιο εδώ πέρα. Ο άλλος πάντως έξυπνος δίπλα, έβαλε κάγκελο. Δικό μου είναι. Τι να πω. Και γενικά πρέπει να προσέξουμε γιατί αυτά είναι τα παραποτήσεις. Νικό. Όχι, ο γείτονας.
Είδες καγκελάκι ωραίο εδώ. Ο μαλάκας ο άλλος έχει βάλει τζάμι. Κοίτα πως του έγινε ρε μαλάκα. Ποιο πράγμα. Έλα, μην αποσυντονίζεσαι. Τα αξιοθέατα τη γειτονιά σου. Το χτυπάμε κιόλας μπροστά, να ενσωματωθεί λίγο. Η παλιά ρητούλα με την καινούργια. Τώρα θα βαρέσει και κανένα ρέψιμο. Νομίζω κομπλέ. Πάμε στο επόμενο. Πιέζουμε το κάτω μέρος της γλάστρας και βουαλά. Αυτό εντάξει, έχει παραποντιστεί λίγο. Ναι, έχει πάρει. Ναι, αλλά δεν θα έχει θέμα. Εμένα μου αρέσει καμιά φορά, αφαιρώ και λίγο από το επιφανειακό χωματάκι που είναι αφράτο και το πάω στο κατώτερα στρώματα και προσθέτω με επιπλέον εδώ. Έλα, έτσι. Ούτε μ' άφησες να το χτυπήσω. Και να το δεις, έτσι θα πάει. Πολύ ωραίο. Και μόνο. Θα φύγει το ένα κλαδάκι από και εδώ, μόνο. το άλλο από εδώ. Και μετά μεταφύτευση ένας πόδος σε που μπλέκουμε θέλει. και λίγο. Πάλι με τις ρίζες, ας πούμε. Ναι, θα δεις τις κάτω ρίζες. Κοίτα, αυτά μα αρχίζουν να μεγαλώνουν. Εγώ πιστεύω σε κανένα εξάμηνο παίζει να θέλουν άλλα. Άκου, μια χαρά. Να πάρουμε αυτά. Γιατί πρέπει να υπάρχει και οικονομία. Sustainability. Τι τους λέγεται αυτός ο πόθος? Αυτός ο πόθος πώς? Silverian. Silverian, δηλαδή ασημένια ανά. Αυτό ήταν πορνοδιαστροφικότερο που είπες. Πόσο χρόνο είναι? Να έχει γίνει γκίλφ. Τώρα είναι στη σύνταξη. Έτοιμος. Αυτό είναι μια σύνθεση δύο πόθων και μπορούμε να την ονομάσουμε, παιδιά, και πολυπόθητη. Γιατί είναι πολυπόθητη. Ωραία βγήκε. Ωραία. Να εξελιχθεί ωραία. Θέλει τρόπο αυτή γιατί έχει πολύ ρίζα βέβαια. Μην σπάσουμε τις ρίζες. Τέλεια ρίζα έχει. Τέλεια. Α, λίγο εδώ έχει σκουρίνι. Τι σημαίνει αυτό, Νικό? Πάμε για συψηριζιά. Μη μου λες τώρα τέτοια, τώρα το λέω. 2 εβδομάδες έχει. Του λέει στη ρίζα. Ναι, τι, να την κόψουμε? Εντάξει, μεμονωμένα έτσι απίζουν οι ριζούλες. Ωραία, να την κόψουμε. Καμιά φορά σε κάποιο φλαράκι μπορεί να δεις και κάποιο στίγμα. Να την κόψουμε, σε αυτό. Το ψαλίδι το επαγγελματικό. Αυτό, παιδιά, το έχουμε το δημοτικό. Εδώ δεν θα χαλάσουμε την μπάλα. Βγάζουμε το χώμα από τη ρίζα και ξεμπλέκουμε, αλλά δεν είναι καλό το χώμα το προηγούμενο. Θέλουμε να το αλλάξουμε, να το κάνουμε πιο αέρινο, να το δείτε. Αυτό είναι λάθος. Πιέζεις αυτό το τμήμα, πιέζεις έτσι. Έτσι. Έτσι πιέζεις. Το φυλάκι το μικρό. Ή το μεσαίο, άμα σε βολεύει. Το μεσαίο μου βολεύει. Εδώ έχει κενό. Εδώ αντιλαμβάνομαι ότι κενό. Ναι. Ούτε ακτινογραφία να δει. Ναι, βλέπω μέσα από τη γλάστρα. Ο άνθρωπος που έβλεπε μέσα από τις γλάστρες. Εδώ του Κάρπεντερ. Ναι, τώρα. Μη φτιάζεσαι. Τώρα αυτό δεν χρειάζεται να πιέσεις πάλι. Ωραία, βάζεις λίγο και τέλος. Είναι ίσιο για δες το. Για να δω. Μια χαρά Αλφάδι είναι. ρε που είστε το κάνω. Για να δούμε, αφήνεις το κομματάκι από κάτω Ναι. και στο κασκουδάκι του εδώ. Και είσαι έτοιμος. Σου αρέσει ρε? Πολύ ωραία. Μπράβο. Πήγαινε στην άκρη. Εδώ έχει και φρέσκο μός, μαλάκα, κοίτα. Ναι, ναι, ναι. Το βάλουμε σαν φτούριο. Μπράβο. Καλά το παιδί, είδες, το μάθα αυτό. Αν και η γλαστρούλα αυτή μου αρέσει, παιδιά, γιατί είναι μοβ. Εδώ βλέπεις ένα μπιλάκι που είχε, αυτό ξέρεις τι είναι? Θα φυτρώσει καινούριο. Όχι. Είναι λίπασμα βραδίας, πολύ βραδίας αποδέσμευσης. Δηλαδή απελευθερώνει πολύ αργά τα θρεπτικά και ταΐζει το φυτό του χρέος. Τέλειο αυτό, γι' αυτό έχει βγάλει. Το βάζεις με τα φυτές, με το μείγμα του χώματος. Είναι τύπου όσμου. Αυτό τι είναι? Είναι τύπου όσμου. Αγριόχορτο είναι αυτό. Ναι, ναι, είναι. Βασικά παίζει να είναι και φτέρι αυτό. All I need is your love tonight. Και το άλλο σπάσε. Αργία, δεν σε νοιάζει. Και τώρα πέφτει όμως χώμα. Ναι, Ναι, γι' αυτό δεν θα έπρεπε. γι' Είναι αυτό- το μος τώρα εκεί. Πρέπει να μπει πολύ χειρουργικά. Νίκο. Αυτό το μος μας πειράζει. Θέλουμε να αναπνέει. Αυτό το μος. Πρασινάδα είναι το. Θέλουμε να μεγαλώσει. Ναι.
Αδιάφορο. Όχι, Ανεξάρτητα εγώ το τι θέλω. φυτό είναι. Ναι, αλλά εγώ θέλω να μεγαλώσει το όμως. Ναι, θα τον υδατώνεις Νομίζω- συνέχεια. Ναι, νομίζω ότι θα δεχτώ πάρα πολύ με αυτό το φυτό. Θα είναι full. Σε μία εβδομάδα το φυτό, γεια σας. Θα με χαιρετάει μόνο του εδώ πέρα, φεύγει από το μπαλκόνι. Το σμπαρέλι. Το βάλε, αφού θέλει χώμα και άλλο βάλε πέρα, μην το τσιγκουνέλες. Τούτο το χώμα είναι δικό τους και δικό μας, Νίκο. Ρίχτω ρε μαλάκα μέσα κιόλας, μην βάζει μόνο δάχτυλα. Παίρνει πολύ χώμα πάντως, Ναι. Δεν του φαίνεται. Δεν μου φαίνεται, ναι. Πλησίαζες κι άλλο, κανένα και λίγο αυτό. Το μισό απ' έξω βγαίνει. Ναι, και μου λέει ο Νίκος μην το λυπάσαι, πάρω το άλλο. Έλα, έτοιμο. Με χαρές. Ρε τι, Και φίλοι και φίλες, με αυτή τη σειρά μεταφυτεύσεων περνάμε στο τέλος. Κώστα, πέρασες ωραία. πέρασα τέλεια. Τα καινούργια σου φυτά, τα καινούργια σου μωρά, πώς σου φαίνονται. Πολύ ωραία μωράκια. Ελπίζω να σου πάνε Ποθητά, τέλεια. ποθητά. Να αρχίζουν να κατεβαίνουν πολύ γρήγορα εκεί που τα βάλεις. Πολύ ωραία. Να μπλέξουμε τα ντουλάτια σου εκεί και να μην μπορείς να πιάσεις τα πρόβατά σου. Να έχεις τέτοια είδους Να προβλήματα. κλαδεύω για να πιάσω ένα Φίλοι μου, μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε τέλεια. Σιγουρευτείτε ότι θα κάνετε subscribe, ακολουθήστε με τα social media, Instagram, TikTok. Ανεβάζω content και εκεί καθημερινά. Και μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε τέλεια και να προσέχετε τον εαυτό σας. Bye! See ya!